Μου φέρε πόσο θα έφυγε πολύ φορά. Κι εγώ. Για πάμε. Ανέβα να σας πω, ανέβα. Δώσε. Πάμε. Θα σου κάτι πιο κάτω λίγο, καρδάκι. Έλα πάμε. Γιατί κατέβηκες ρε μου. Ελάτε, ανέβω, κοίτα εδώ. Ω, ακριβώς. Ρε μη κατεβαίνει άλλος ρε μάλλον. Λέω τώρα δεν θα φύγω ρε και μου τράβηξε και κόρκο. Σε βάτησε όμως. Τόμα.